Είχε δημιουργηθεί έτσι ένα ποτηλιάρισμα. Βέβαια υπάρχουν ψυχές, πολλές ψυχές, και όσο τα πράγματα δυσκολεύουν, όλες αυτές οι ψυχές ψάχνουν να βρουν μια πηγή. Μια πηγή να ξεδιψάσουν. Μια πηγή να πάρουν δύναμη. Όμως, εδώ είναι πού απευθύνεσαι, σε ποιον πας, πού πας. Εμείς πήγαμε στον Κύριο και μας έδωσε το νερό που ξεδιψάει. Εκείνη η Σαμαρίτισσα μέχρι εκείνη την ημέρα πριν γνωρίσει τον Κύριο πήγαινε και ξαναπήγαινε. Όπως και αυτοί οι άνθρωποι πάνε σήμερα εκεί, αύριο κάπου αλλού. Έχουν θλίψει, έχει θλίψει ο κόσμος. Εκεί πέρα έξω υπάρχουν ψυχές που δεν έχουν γνωρίσει τον Κύριο και ψάχνουν απεγνωσμένα κάπου να κουμπίσουν, κάπου να πάρουν παρηγοριά. Υπήρχε μια τεράστια ουρά που περιμέναν υπομονετικά έτσι να πάνε να προσκυνήσουν την εικόνα. Όμως όλοι αυτοί οι άνθρωποι φεύγοντας από εκεί, άραγε τι θα έχουν αποκομίσει, τι θα έχουν πάρει. Και εμείς βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση, κακά τα ψέματα. Και εμείς τρέχαμε να πάμε κάπου όταν ακούγαμε ότι εκεί υπάρχει μια εικόνα, εκεί υπάρχει... Τρέχαμε να προσκυνήσουμε, τρέχαμε να πάρουμε. Όμως ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί ήρθε στη ζωή μας. Τον δεχτήκαμε, μας λύτρωσε, μας άνοιξε αυτά τα μάτια, τα σαρκικά και μπορέσαμε και είδαμε την αλήθεια. Εγώ βέβαια στη ζωή μου ήμουν πολύ δυσπιστός μέχρι να δεχτώ τον Χριστό στη ζωή μου. Όμως όταν ο Κύριος θέλει να σώσει και μπορεί να σώσει αρκεί αυτός που θέλει να τον δεχτεί στην καρδιά του και ο Κύριος είναι πρόθυμος να πλώσει το χέρι και να πάρει τον καθέναν μέσα από την αμαρτία και μέσα από το βούρκο και να το φέρει στο φως και στη γνώση. Ευχαριστούμε τον Θεό γιατί μας έβγαλε από το σκοτάδι και μας έφερε στο φως. Και τώρα είμαστε εδώ και απολαμβάνουμε αυτό το λόγο το ζωντανό που μας έχει δώσει. Γιατί ήμασταν κι εμείς μέσα στον κόσμο και ξέρουμε από θλίψη, ξέρουμε από πόνο και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί έχουμε ένα αποκούμπι. Έχουμε την Εκκλησία, έχουμε τους αδερφούς. Έρχεται ένα αίτημα εδώ και όλα τα αδέρφια γίνονται μια κροθιά και φέρουν την προσευχή στον Πατέρα Θεό. Και ακούγεται η προσευχή. Και οι προσευχές ακούγονται, αδέρφια. Όλες οι προσευχές ακούγονται. Και έτσι, προχθές είχα πάει στην Αγλαία την Κυριακή την αδερφή μου, της πήγα κοινωνία και πηγαίνω έτσι, οπότε μιλάμε εκεί, βλέπω και το Μιχαλάκη, παρόλο τα προβλήματά του, παρόλο έτσι το πρόβλημά του αυτό, πνευματικά τον βλέπω έτσι ενισχυμένο και μιλάω και με την αδερφή μου γιατί είναι πολύ εύκολο να έρθει ο πονηρός και να σε βομβαρδίσει, να σου βομβαρδίσει την ψυχή με αμφιβολία και να σου πει αυτή την ώρα πού είναι ο Θεός. Ο Κύριος είναι εδώ και μας βλέπει. Και ό,τι επιτρέπει ο Κύριος, το επιτρέπει και τη δόξα του ονόματός Του. Και εμείς μένουμε και θα περιμένουμε. Γιατί έχουμε δει τα μεγαλεία Του. Ο Μιχάλης έχει κάνει πολλές φορές την ομολογία του από αυτόν τον άμβονα, για το τι έχει κάνει ο Κύριος στη ζωή του. Και πιστεύω ότι και μια φορά ακόμα ο Μιχάλης θα έρθει και θα κάνει την ομολογία του εδώ από αυτόν τον άμβονα, γιατί το χέρι του Κυρίου, η χείρη του Κυρίου δεν είναι σμικρύνθη ποτέ. Το τι επιτρέπει ο Κύριος και πώς θα έρθουν τα πράγματα, Εκείνος ξέρει. Εμείς θα μένουμε και θα περιμένουμε τις επεμβάσεις Του. Εκεί στο Περιστέρι που εργάζομαι, δίπλα μου ακριβώς είναι 2 μεγάλα καταστήματα με παιχνίδια. Και έβλεπα αυτές τις μέρες του Πάσχα, έβλεπα πάρα πολύ κόσμο να πηγαίνει, να έρχεται, να ψωνίζει, να παίρνει πράγματα. Και έβλεπα εκείνο που όποιος έβγαινε μέσα από το κατάστημα που πάντα είχε στα χέρια του, είχε μια λαμπάδα. Λαμπάδες, πολλές λαμπάδες. Μεγάλες, μικρές, πολύχρωμες, απλές, με παιχνίδια επάνω. Όλες αυτές οι λαμπάδες ήταν για να ανάψουν το βράδυ της Ανάστασης. Αυτές οι λαμπάδες τις κρατήσαμε κι εμείς, εγώ τουλάχιστον τις κράτησα. Όμως αυτές οι λαμπάδες ήταν για πόσο? Για 5 λεπτά, για 10 λεπτά. Και με κάθε προφύλαξη τις μεταφέραμε στο σπίτι, να μεταφέρουμε το φως στο σπίτι. Να κάνουμε εκεί το σταυρό στους παραστάτες του σπιτιού, να τις σβήσουμε και να πούμε και του χρόνου. Αυτή είναι η λαμπάδα. Η λαμπάδα καίει μέσα μας, αδέρφια. Είμαστε πλέον σαν τις σοφές παρθένες που έχουμε φροντίσει και η λαμπάδα μας καίει και θα καίει μέχρι την ημέρα που θα ακούσουμε τη φωνή του Κυρίου. Να μην βρει τις λαμπάδες μας σβηστές, να μην μπούμε και του χρόνου. Μα η λαμπάδα μας να καίει στη προσμονή για τον Κύριο.
Και ευχαριστούμε τον Κύριο γιατί μέσα από το Λόγο Του μας διδάσκει. Μας διδάσκει το πώς πρέπει να πορευόμαστε και το πώς πρέπει να βαδίζουμε, ούτως ώστε μια μέρα να βρεθούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός μας. Αυτή είναι η προσπάθεια που κάνουμε. Αυτός είναι ο στίβος που τρέχουμε. Τρέχουμε για να ακούσουμε στο τέλος του δρόμου το «Έβγε δούλε αγαθέ και πιστέ». Να πάρουμε το στεφάνι της δόξης. Γιατί αυτό μας ανήκει. Γιατί ο Κύριος αυτό θέλει από μας. Να μένουμε, να αγωνιζόμαστε τον καλόν αγώνα. Και ο Κύριος θα μας ανταμείψει. Θα μας ανταμείψει αυτό. Γιατί εδώ σε αυτή τη γη δεν έχουμε τίποτα. Ο Κύριος μας έχει χαρίσει μια ουράνια βασιλεία, μια ουράνια πόλη. Μας την έχει έτοιμη. Να μην κάτσουμε να ασχολούμαστε εδώ με τα γήινα. Να ασχολούμαστε με τα ουράνια. Εκεί μας έκανε ο Κύριος συγκληρονόμους. Να κληρονομήσουμε μια κληρονομιά για μια ζωή αιώνια. Αυτά εδώ είναι πρόσκαιρα. Όλα θα περάσουν. Όλα εδώ θα μείνουν. Κανείς δεν πήρε τίποτα μαζί του. Εκεί όμως, εκεί στον ουρανό, εκεί να βρούμε το πρόσωπο του Χριστού. Πολλές φορές έτσι έρχεται ο Κύριος στη ζωή μου και με ενισχύει. Και βλέπω έτσι διάφορες οράσεις, διάφορα ενύπνια. Ξέρετε, ο Κύριος ποτέ δεν μας αφήνει. Άμα το ζητήσουμε, είναι τόσο καλός, έρχεται και μας παρηγορεί, έτσι, μας δείχνει διάφορες οράσεις. Έτσι, θυμάμαι ένα βράδυ, βλέπω στον ύπνο μου, ήμουνα σε μια τεράστια ταράτσα, έτσι, με πάρα πολύ κόσμο, σαν πλατεία ήταν. Είχε κάποιες τέντες, γιατί είχε τον ήλιο και είχε κάποιες τέντες για σκιά. Ήμουνα κάτω από αυτή την τέντα και έρχεται ένα γκαρσόν να πάρει παραγγελία. Και του λέω, θέλω να με σερβίρει στο τριπλό ποτήρι. Έρχεται μετά από λίγο και φέρνει ένα ποτήρι κρυστάλλινο, το οποίο ήταν 3 σε 1. 3 ποτήρια κρυστάλλινα σε 1. Εκείνη την ώρα που μου άφησε το ποτήρι πάνω στο τραπέζι, ακούω έτσι μια οχλαγωγία, φωνές, και είχαν σηκωθεί όλοι και κοιτάγανε γύρω-γύρω. Κοιτάζω γύρω-γύρω και βλέπω μέσα από τις τέντες, ενώ ο ήλιος δεν φαινόταν από την τέντα, βλέπω ένα φως τεράστιο. Πέρναγε την τέντα από μέσα. Σηκώνομαι πάνω και βλέπω να κινείται το φως αυτό, να περνάει την τέντα και να έρχεται κατά πάνω μου. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα μια τέτοια αγαλίαση, μια τέτοια χαρά, μια τέτοια δύναμη. Τέτοια χαρά δεν έχω ξανανιώσει στη ζωή μου. Και αφού έγινε όλο αυτό, ξυπνώντας, διαπίστωσα ότι είμαι στο κρεβάτι, η στεναχώρια μου ήταν τεράστια. Η λύπη μου ήταν τεράστια. Στεναχωρέθηκα που βρέθηκα ξανά στο κρεβάτι. Και δεν ήμουνα στην αγκαλιά αυτού του φωτός. Ένα φως υπέρλαμπρο που δεν το έχω ξαναδεί. Έτσι ξανά κλείσα τα μάτια μου, λέω, Κύριε, θέλω να συνεχίσει, να συνεχίσει το όνειρο να το δω. Βέβαια δεν συνέχισε, δεν το είδα, και το πρωί που σηκώθηκα, την ώρα που πήγαινα να ετοιμαστώ έτσι για τη δουλειά, λέω, το μυαλό μου ξαναπήγε εκεί, σε αυτό που είδα, και λέω, Κύριε, εσύ ήσουνα. Και έρχεται μια λέξη στο στόμα μου. Σε μουάζετε μου. Εστράτο βεσάντο. Και την ώρα με έπιασε ένα ρίγος. Δεν ήξερα τι θα πει σε μουάζετε μου. Έτσι, το ζετέμ ήξερα στα γαλλικά ότι είναι αγάπη. Και πήγα στη δουλειά. Ερχόταν και ο γιος μου κάτω στη δουλειά. Το περίμενα πώς και πώς να έρθει. Όταν έρχεται, του λέω, θέλω να μου πεις τι σημαίνει σε μουάζετε μου. Μου λέει, εγώ είμαι σ' αγαπώ. Αλληλούια. Αλληλούια, Κύριε. Αυτή η χαρά που ένιωσα ήτανε, τι να σας πω, μια χαρά τεράστια. Αυτή η χαρά θα έχουμε στον ουρανό, εκεί στον Πατέρα μας. Αυτή η χαρά θα γάλει την ψυχή μας και θα μας γεμίζει. Για αυτή τη χαρά, ό,τι και αν περνάς τώρα, αξίζει τον κόπο. Αξίζει τον κόπο. Μη χάσουμε τον Χριστό, αδέρφια. Μη χάσουμε τον Χριστό για τίποτα. Για τίποτα. Ό,τι και αν έρθει. Ό,τι και αν έρθει. Δοκιμασίες θα έρθουν. Δυσκολίες θα έρθουν. Όσο περπατάμε σε αυτή τη γη θα έρθουν. Γιατί, κακά τα ψέματα, δεν είμαστε μόνοι μας. Έχουμε έναν εχθρό. Έχουμε έναν εχθρό που ορίεται. Έναν εχθρό που ορίεται και θέλει πάντα τον πειρασμό να μας πειράξει και να μας κατηγορήσει τον Πατέρα. Όμως, η προσευχή μας, τα γόνατα και όσα μας έχει διδάξει ο Κύριος μέσα από το Λόγο Του, εάν αυτά τα κρατήσουμε και τα τηρήσουμε, είναι σίγουρο ότι μια μέρα θα βρεθούμε και θα απολαύσουμε το πρόσωπο του Κυρίου. Ας πάμε στο Λόγο μας τώρα. Αλληλούια.
Θέλω να πάμε στη σελίδα 914. Είναι το κεφάλαιο Ι. Σελίδα 914, κεφάλαιο Ι. Θα διαβάσουμε από το 17 εδάφιο μέχρι και το τέλος. «Υπέστρεψαν δε οι εβδομήκοντα με τα χαράς λέγοντες, Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσονται εις ημάς εν το ονόματί σου. Είπε δε προς αυτούς, εθεώρουν τον σατανάν ως αστραπήν εκ του ουρανού πεσόντα. Ιδού δίδω εις εσάς την εξουσίαν του να πατείτε επάνω όφεων και σκορπίων και επιπάσαν την δύναμη του εχθρού και ουδέν θέλει σας βλάψει. Πλην εις τούτο μη χαίρετε ότι τα πνεύματα υποτάσσονται εις εσάς, αλλά χαίρετε μάλλον ότι τα ονόματά σας εγγράφησαν εν της ουρανής. Εν αυτή την ώρα ηγαλιάστη κατά το πνεύμα ο Ιησούς και είπεν, ευχαριστώσει Πάτερ, Κύριε του ουρανού και της γης, ότι απέκρυψας τα αυτά από σοφών και συνετών και απεκάλυψας αυτά εις νήπια. Ναι, ο Πάτερ, διότι ούτως έγινεν αρεστόν έμπροσθεν σου. Πάντα παρεδόθησαν εις εμέ υπό το πατρός μου. Και ουδής γινός κοιτής είναι ο Υιός, ημί ο Πατήρ. Και τις είναι ο Πατήρ, ημί ο Υιός, και εις ό,τι να θέλει ο Υιός να αποκαλύψει εαυτόν. Και στραφής προς τους μαθητάς, είπε κατηδίαν, μακάρι οι οφθαλμοί οι βλέποντες όσα βλέπετε. Διότι σας λέγω ότι πολλοί προφήτε και βασιλείς επεθύμησαν να είδωσιν όσα εσείς βλέπετε και δεν είδον, και να ακούσωσιν όσα ακούετε και δεν ήκουσαν. Και ειδού νομικός τι σηκώθη, πειράζον αυτόν, και λέγον, διδάσκαλε, τι πράξας θέλω κληρονομήσει ζωήν αιώνιον. Ο δε είπε προς αυτόν, εν το νόμο τι είναι γεγραμμένον, πώς αναγινώσχεις. Ο δε αποκριθής είπε, θέλεις αγαπά Κύριο τον Θεό σου, εξ όλης της καρδίας σου και εξ όλης της ψυχής σου και εξ όλης της δυνάμεώς σου και εξ όλης της διανοίας σου και το πλησίο σου σε Αυτόν. Είπε δε προς Αυτόν, ορθώς απεκρίθης του το κάμνε και θέλει ζήσει. Αλλά εκείνος, θέλω να δικαιώσει Αυτόν, είπε προς τον Ιησούν, και τι είναι ο πλησίον μου. Και αποκριθής ο Ιησούς είπεν, άνθρωπος κατέβαινε από Ιερουσαλήμ εις Ιεριχώ και περιέπεσεν εις ληστάς, ήτινες και εγύμνωσαν αυτόν και καταπληγώσαντες ανεχώρησαν αφήνοντες αυτόν οι μηθανοί. Κατά συγκυρίαν δε ιερεύς της κατέβαινε, διακίνησης οδού και ειδών αυτόν επέρασεν από το άλλο μέρος. Ομοίως δε και Λεβίτης θάσασης των τόπων, ελθόν και ειδών επέρασε από το άλλο μέρος. Σαμαρίτης δε της οδηπορών, ήλθεν εις τον τόπον όπου ήτο και ειδών αυτόν εσπλαχνίστη, και πλησιάσας έδεσε τα σπληγάς αυτού, επιχαίων έλεων και ίνων, και επιβιβάσας αυτόν, επί το κτήνος αυτού, έφερεν αυτόν εις ξενοδοχείων, και επιμελήθη αυτού. Και την επαύριον, ότε εξήρχετο, εκβαλών 2 δινάρια, έδωκεν εις των ξενοδόχων, και είπε προς αυτόν, επιμελήθητε αυτού, και ό,τι αν δαπανήσεις περιπλέον, εγώ όταν επανέλθω, θέλω σε αποδώσει. Τις λοιπόν εκ των 3 τούτων συμφαίνεται ότι έγινε πλησίον του εμπεσόντος εις τους ληστάς. Ο δε είπε, ο ποιήσας το έλεος σε αυτόν. Είπε λοιπόν προς αυτόν ο Ιησούς, είπαγε και σηκάμε ομοίως. Ενώ δε απήρχε το αυτός, εισήλθεν εις κόμην τεινά και γεννήθησε ονομαζομένη Μάρθα, υπεδέχθη αυτόν εις τον οίκον αυτής. Και αυτή είχε αδελφή καλουμένη Μαρίαν. Ήτης και καθίσασα παρά τους πόδας του Ιησού, ήκουε των λόγων αυτού. Η δε Μάρθα ενισχολείτο εις πολλήν υπηρεσίαν και ελθούσα έμπροσθεν αυτού, είπε, «Κύριε, δε σε μέλει ότι η αδελφή μου με αφήκε μόνην να υπηρετώ». Είπε λοιπόν προς αυτήν να με βοηθήσει. Αποκριθής δε ο Ιησούς είπε προς αυτήν, «Μάρθα, Μάρθα, μεριμνάς και αγωνίζεσαι περί πολλά, πλην ενός είναι χρία». Η Μαρία όμως εξέλεξε την αγαθήν μερίδα, ή της θέλει αφαιρεθεί από αυτής. Ή της δεν θέλει αφαιρεθεί από αυτής. Αλληλούια. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας, Κύριε μας και Θεέ μας. Ο Λόγος Σου Άγιος, Κύριε, ας αποκαλυφθεί στην καρδιά μας, Πατέρα Άγιε. Και αυτά τα λόγια, Κύριε, ας μπουν στην καρδιά μας, να γίνουν οδηγός μας και βάλσαμος στη ζωή μας. Σε παρακαλούμε, Κύριε, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα. Αμήν. Δόξα, Κύριε. Δόξα. Πιο πάνω λέει το κεφάλαιο αυτό ότι ο θερισμός είναι πολλοί, οι εργάτες λέει ολίγοι, και ο Κύριος έστειλε τους 70
στο έργο. Αφού τους έδωσε εξουσία και επέστρεψαν, ήρθαν καταενθουσιασμένοι. Και αλήθεια, πόσες φορές μας έχει αποστείλει ο Κύριος και έχουμε μιλήσει για το όνομά Του και βλέπουμε ψυχές που δεν το περιμέναμε να δέχονται το Λόγο του Κυρίου και βλέπουμε ότι να γίνονται πράγματα τα οποία και εμείς οι ίδιοι απορούμε. Όμως λέει ο Κύριος να μην χαιρόμαστε για αυτά. Γιατί αυτή την εξουσία μας τη δίνει ο Κύριος. Εμείς να χαιρόμαστε γιατί τα ονόματά μας γράφτηκαν στο βιβλίο της ζωής. Γι' αυτά να χαιρόμαστε. Ο Κύριος θα δώσει χαρίσματα. Όπως είπε και το Πνεύμα το Άγιο, ψάχνει καρδιές ο Κύριος. Ψάχνει καρδιές να βρει για να εργαστεί. Είναι η καρδιά μας έτοιμη? Είναι η καρδιά μας έτσι, ούτως ώστε ο Κύριος να έρθει, να εμπιστευτεί τα χαρίσματά Του και να μας δώσει να δούμε μέσα στην Εκκλησία μας να γίνονται θαύματα? Δεν ξέρω, έτσι πολλές φορές, αδέρφια μου, πιάνω τον εαυτό μου πολύ ελλειπή. Και όταν μας δίνει ο αδερφός το πρόγραμμα έτσι για να ανέβουμε να μιλήσουμε για το Λόγο του Κυρίου, δεν σας κρύβω ότι νιώθω μεγάλη αμηχανία, γιατί ελλειπής και ανάξιος είμαι. Και προσεύχομαι, Κύριε, λέω, σε παρακαλώ, ό,τι μου δίνεις να είναι από Σένα. Γιατί πιο πολύ έχω ανάγκη να πάρω παρά να δώσω. Και έτσι την προσευχή μου αυτό επικαλούμουν και μου λέει ο Κύριος, ό,τι ακουστεί από το στόμα σου θα είναι πρώτα για Σένα. Πολλές φορές μας χρησιμοποιεί ο Κύριος. Χρησιμοποιεί το ίδιο μας το στόμα να μας μιλήσει. Είτε να μας ελέγξει, είτε να μας προτρέψει. Γιατί θα έρθει η στιγμή που θα μου το θυμίσει ο Κύριος και θα μου πει, το είπες με το στόμα σου. Εσύ το είπες. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Είναι πολύ μεγάλη ευθύνη και πολύ σοβαρό αυτό που κάνουμε. Να πάρουμε πολύ σοβαρά αυτό το οποίο μας έχει πιστευτεί ο Κύριος. Να μένουμε στα πόδια Του. Να μένουμε στα πόδια Του, να μην μας τρώνε οι μέριμνες. Όπως οι μέριμνες φάγανε εδώ τη Μάρθα. Έτσι, το περασμένο Σάββατο είχα ανέβει στο χωριό, αυθημερών εκεί με τον πεθερό μου, γιατί έχει κάτι μελισσάκια εκεί για να τα δούμε. Και φύγαμε 5 ώρα το πρωί από εδώ. Γύρισα 11.30 ώρα το βράδυ. Όλη μέρα δεν σταμάτησα καθόλου. Μου έδωσε ο Κύριος πάρα πολύ δύναμη και μπόρεσα όλες τις δυσκολίες της ημέρας να το επεξέλθω. Ταξίδι να πάω στο χωριό και ταξίδι να γυρίσω. Έτσι 12 ώρα το βράδυ είχαμε προσευχή, την αλυσίδα προσευχής, 12 με 1. Και ερχόμενο στο βράδυ λέω στην Ελένη, στη γυναίκα μου, Ελένη, κάνε την προσευχή, κάνω ένα μπάνιο και πέφτω για ύπνο με πτώμα. Μπαίνω στο μπάνιο, ενώ ήταν μια ηλιόλουστη μέρα, μπαίνω στο μπάνιο και δεν είχε σταγόνα νερό. Εκείνη την ώρα έρχεται ο Κύριος μέσα μου και μου λέει, πόσες ώρες εργάστηκες σήμερα? Πόσες ώρες εργάστηκες σήμερα? Για μένα δεν έχεις χρόνο να δώσεις 5 λεπτά στα γόνατα? Ντύθηκα, πήγα γονάτισα και λέω, Κύριε, συγχώρεσέ με. Συγχώρεσέ με, Κύριε. Πόσες φορές μας τρώνε οι μέριμνες? Πόσες φορές μας τρώνε οι μέριμνες? Και έρχεται ο πονηρός και μας φορτώνει, μας φορτώνει, μας φορτώνει. Τι θέλει? Θέλει να αποφύγουμε την προσευχή. Θέλει να αποφύγουμε την επαφή μας με τον Κύριο. Μην Του κάνουμε τη χάρη. Μην Του κάνουμε τη χάρη. Να μένουμε στην προσευχή. Να μένουμε σε αυτά που θέλει ο Κύριος. Ποιος μας τα δίνει? Ο Κύριος μας τα δίνει όλα. Αν ο Κύριος δεν ευλογήσει, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς? Εις μάτι κοπιάζονται, λέει. Κοπιάζουν οι οικοδομούντες. Αν ο Κύριος δεν ευλογήσει αυτό που κάνουμε, δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα. Κανένα νόημα. Άρα λοιπόν, θα μένουμε στην προσευχή, θα ζητάμε δύναμη από τον Κύριο. Όμως ο Κύριος θέλει να Του δίνουμε αυτό το ελάχιστο. Αυτό το ελάχιστο που μπορούμε. Και μπορούμε να το δώσουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δόξα Κύριε. Πλην εις τούτο μη χαίρετε, λέει, γιατί τα πνεύματα υποτάσσονται σε εσάς, αλλά να χαίρετε μάλλον ότι τα ονόματά σας εγγράφησαν εν της ουρανής. Εκείνη την ώρα ηγαλιάστε το πνεύμα του Κυρίου
Και έκανε μια προσευχή στον Κύριο και είπε «Ευχαριστώ σοι, Πάτερ, Κύριε του ουρανού και της γης, ότι απέκρυψας τα αυτά από σοφών και συνετών και απεκάλυψας αυτά εις νήπια. Ναι, ο Πάτερ, διότι ούτως έγινε αρεστόν εμπροσθέν σου. Πάντα παρεδόθησαν εις εμέ υπό ο πατρός μου και οδείς γινώσκει τίς είναι ο Υιός, ημί ο Πατήρ, και τίς είναι ο Πατήρ, ημί ο Υιός. Και εις ό,τι να θέλει ο Θεός να αποκαλύψει αυτόν». Ο Κύριος συστήνει τον Υιό και ο Υιός συστήνει τον Πατέρα. Ποιον άλλο να συστήσει? Ποιον άλλο να συστήσει? Τα νεκρά τα είδωλα? Δεν το γνωρίζουν τον Πατέρα, ούτε ο Πατέρας τα γνωρίζει. Τι μπορείτε, λέει, να κάνετε σε μένα? Τι είναι αυτό το οποίο, λέει, μπορείτε να με βάλετε? Η γη, λέει, είναι υποπόδιο των ποδών μου και ο ουρανός είναι ο θρόνος μου. Τι μπορείτε, λέει, να κάνετε για μένα? Έτσι, προχθές αυτό το γεγονός, έτσι, που έγινε με αυτή την εικόνα, άκουσα στις ειδήσεις και λέει ότι μεταφέρθηκε η εικόνα με τιμές αρχηγού κράτους. Ένας Θεός γίνεται ίσως με έναν άνθρωπο? Δηλαδή, ένας Θεός έγινε ίσως με έναν άνθρωπο? Ό,τι τιμή δίνουμε στον άνθρωπο, στον αρχηγό ενός κράτους, δίνουμε και στο Θεό? Μη γέννητο. Μη γέννητο. Ο Θεός μας είναι παντοδύναμος. Αν δηλαδή δίνουμε τέτοιες τιμές στους ανθρώπους, τότε στο Θεό μας τι πρέπει να κάνουμε? Όμως ο κόσμος δεν έχει γνωρίσει, αδέρφια. Δεν έχει γνωρίσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έτσι πολλές φορές που βλέπω, έτσι λέω, δεν ήμουνα μακριά, δεν ήμουν αλλού. Εγώ τουλάχιστον τα έζησα. Μέχρι τα 50 μου ήμουνα στον κόσμο. Μέχρι τα 50 ζούσα στον κόσμο και υπηρετούσα τον κόσμο. Έκανα όλα αυτά που γίνονται στον κόσμο. Όλα αυτά τα νεκρά πράγματα. Όμως ευχαριστώ τον Θεό, γιατί με κάλεσε και εμένα και με έφερε στην παρουσία Του. Και με έφερε και μου έδωσε τα στολίδια του Πνεύματος του Αγίου. Και εκεί στη δουλειά έχω μια σπιτονικοκυριά που έχει το κτίριο εκεί πέρα. Είναι μια κοπέλα η οποία είναι ανήπαντρη, μεγάλη σε ηλικία, και ήρθε τις προάλλες μια τυραννισμένη ψυχή. Έχει πολλές φοβίες και της μίλησα για τον Κύριο. Της είχα δώσει μια Καινή Διαθήκη, της μίλησα για τον Κύριο. Πέρασε πολύς καιρός και την περασμένη εβδομάδα ήρθε και ήταν το πρόσωπό της πολύ έτσι χάλια. Της λέω, τι έπαθες? Μου λέει, μου συστήσαν κάτι κρέμες για το πρόσωπο και βάζοντάς τις, μου λέει, έπαθα εγκάβματα. Όταν εμπιστεύεσαι τα χέρια ανθρώπων και όταν θες να καλοποιήσεις το σώμα, τα αποτελέσματα θα είναι αυτά. Μου έφερε 2 τσαντούλες. Εκεί την ώρα είχα δουλειά και μου λέει, αυτά είναι για σένα. Δεν τα κοίταξα. Κάποια στιγμή που έφυγε, ανοίγω τις τσάντες και βλέπω μέσα, είχε σε μια ζελατίνα, είχε ένα πανί, το οποίο είχε τη στάμπα του Χριστού. Το πρόσωπο του Χριστού επάνω, μια στάμπα. Και έξι στη σακούλα την άλλη έγραφε 3 ευρώ. Και είχε και ένα μπουκαλάκι μέσα με λίγο λαδάκι, σε ένα βαζάκι έτσι, το οποίο ήταν και αυτό στο σακουλάκι μέσα, έγραφε 2 ευρώ. Λέω, Κύριέ μου, πόσο κοστολογείσαι? Πόσο κοστολογούν το Θεό? Έτσι, την Παρασκευή που μας πέρασε, ήρθε να μου φέρει την απόδειξη του ενοικίου. Όταν ήρθε στο γραφείο μου, της λέω, Κατερίνα, της λέω, έχεις λίγο χρόνο να μιλήσουμε? Μου λέει, έχω. Κάθισε, λέω, σε παρακαλώ. Έκατσε, κλείσαμε την πόρτα. Της λέω, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, λέω, για αυτά που μου φέρες. Εντωμεταξύ έβγαλε από την τσέπη και μου έδωσε κάτι, είχε σε αλουμινόχαρτο, τυλιγμένα έτσι, είχε βαμβάκι με λάδι μέσα. Και μου τα άφησε πάνω στο γραφείο. Λέω, Κύριε μου, λέει, ώρα, λέω, να της μιλήσω, λέω, για τα καλά. Έτσι κάνω μια προσευχή μέσα μου και λέω, Κύριε, λέω, σπάσε τα δεσμά, λέω, και ελευθέρωσέ τη, ότι ό,τι ακουστεί να μπει στην ψυχούλα της και να το καταλάβει. Και της λέω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, λέω, για αυτά που μου φέρες. Όμως, λέω, εγώ, πόσο μπορεί να ακουστεί? Λέω, μου λέει, αυτά, λέει, μου τα φέραν, λέει, από τα Ιεροσόλυμα. Λέω, αυτή η βιοτεχνία, λέω, που τα φτιάχνει αυτά, μπορεί και να μην είναι πολύ μακριά, λέω, από εδώ.
Λέω, άκουσε λέω, γλυκιά μου, λέω. Θέλω να σου πω, της λέω, ότι αυτά, λέω, από τη ζωή μου έχουν βγει. Τι μπορεί, λέω, να μου προσφέρει αυτό? Τι μπορεί να σου προσφέρει αυτό? Λέει, πήρα, λέει, το θάρρος να σου τα φέρω γιατί μου είχες δώσει μια Καινή Διαθήκη. Λέω, την Καινή Διαθήκη τη διάβασες? Μου λέει, τη διάβασα μια φορά. Να τη διαβάσεις, λέω, κι άλλη. Γιατί μέσα εκεί, λέω, θα δεις την αλήθεια. Θα βρεις την αλήθεια και θα σε οδηγήσει ο Θεός, λέω, στη σωτηρία. Γιατί όλα αυτά, της λέω, είναι καλά. Αλλά δεν μας προσφέρουν, λέω, τίποτα. Τι μπορούν να μου τα έφερες, λέω, προχθές, τα άφησα πίσω γιατί δεν είχα χρόνο να τα δω. Εκεί που μου τα έδωσες, λέω, εκεί τα έβαλα. Γιατί, λέω, της άνοιξε τη στάμπα και λέω, είναι μια στάμπα. Ο Λόγος του Θεού, και άνοιξα μέσα από το Λόγο του Θεού και τις διάβασα. Τις διάβασα από τον Ισαΐα, τις διάβασα από τους Ψαλμούς που λέει για τα είδωλα. Και λέει, είναι δυνατόν? Πού το γράφει αυτό? Είναι δυνατόν, μου λέει. Αυτό που μου λες είναι αλήθεια. Μα δεν το έχω διαβάσει ποτέ, μου λέει. Λέω, τα λέει ο Λόγος του Θεού. Κάτσε, λέω, και διάβασε το Λόγο του Θεού. Έχεις χρόνο. Αφιέρωσε λίγο χρόνο. Υπάρχουν πολλοί εκεί έξω αδέρφια που πλάνονται. Που ψάχνει ο κόσμος να βρει παρηγοριά. Να βρει παρηγοριά σε τι? Σε ψεύτικα πράγματα. Μου λέει, τα έχω στο σπίτι μου και αυτά μου τα δώσα, μου λέει, για αγιασμό. Αγιασμό. Να το κρεμάσουμε ένα κάδρο στο τοίχο, να βάλουμε λίγο λαδάκι, να βάλουμε αυτά που κάναμε. Αυτά που βρήκαμε και εμείς στη ζωή μας, τα οποία δεν μας προσφέραν τίποτα. Τα λέμε τώρα γιατί ναι, γνωρίσαμε. Έχουμε το Λόγο, το γεγραμμένο. Έχουμε το ζωντανό το είδωρο, γιατί γευτήκαμε το νερό που μας έδωσε ο Χριστός. Που ξεδιψάσαμε, που ήπιαμε και ξεδιψάσαμε. Και τώρα μιλάμε εκ του ασφαλούς. Όμως υπάρχουν ψυχές εκεί έξω, οι οποίες είναι τυραννισμένες ψυχές, που δεν έχουν γνωρίσει τον Κύριο. Αυτές τις ψυχές είναι όπως αυτός που μας περιγράφει ο Λόγος του Θεού, που βρέθηκε τραυματισμένος. Αυτός ο άνθρωπος που βρέθηκε τραυματισμένος, ποιος θα τον περιθάλψει? Έχουμε τραυματισμένους στη ζωή μας? Μην περιμένουμε να βρούμε κάποιον τον οποίο τον ληστέψανε. Όχι. Υπάρχουν ψυχές. Υπάρχουν ψυχές που ο Σατανάς, ο διάβολος, τους έχει αφήσει πληγωμένους γιατί πιστέψαν σε αυτόν. Γιατί τον εμπιστευθήκανε και το αποτέλεσμα είναι ο θάνατος. Τους πλήγωσε και τους άφησε. Ποιος θα τους περιθάλψει αυτούς? Πρέπει να γίνουμε ένας από αυτούς τους 70 που βγήκανε. Βγήκανε και βρήκανε. Να βρούμε ψυχές οι οποίες είναι τυραννισμένες. Να μιλήσουμε για τον Χριστό. Γιατί τώρα είναι ο καιρός. Είναι ο καιρός γιατί τα σημεία βλέπουμε ότι συγκλίνουν όλα. Και οι καταστάσεις δυσκολεύουν. Καθημερινά υπάρχουν προβλήματα. Υπάρχουν οικογένειες οι οποίες αυτή τη στιγμή τους έχει κάνει η οικονομική κρίση να φταίει ο ένας τον άλλον, να μην υπάρχει αγάπη. Προηγουμένως ακούσαμε για αυτό το αίτημα της Μαρία τις μέρες με τον Νίκο. Δεν υπήρχε περίπτωση να είναι μέσα από την Εκκλησία, να είναι σε παιδιά που είναι στον Κύριο. Γιατί τα παιδιά του Κυρίου είναι μια γροθιά. Η οικογένεια είναι ενωμένη, γιατί τους ενώνει ο Κύριος. Και ποτέ δεν θα συμβεί αυτό. Γιατί έχουμε τον Χριστό στη ζωή μας. Ό,τι δυσκολία και αν έρθει. Δυσκολίες υπάρχουν και στη δουλειά μας και εμείς που είμαστε επαγγελματίες και άλλοι που δουλεύουν και άλλοι που χάσαν τις δουλειές τους. Όμως έχουμε τον Χριστό. Έχουμε τον Χριστό στη ζωή μας. Και ο Χριστός μας αποστέλει. Πολλές φορές μου αρέσει να κάνω ομολογίες από τον αγώνα. Γιατί? Γιατί είναι πράγματα που θα έχει κάνει ο Κύριος στη ζωή μας. Και ό,τι έκανε σε μένα θα το κάνει και σε σένα. Γιατί ο Κύριος είμαστε όλοι ίδιοι για τον Κύριο. Έτσι θυμάμαι μια φορά ένα βράδυ είχε πάθει η σύζυγός μου μια τροφική δηλητηρίαση. Και αφού το πάλεψε δεν ήθελε να πάμε στο νοσοκομείο. Έτσι πήρα το ασθενοφόρο, γιατί δεν μπορούσε, είχε φτάσει πλέον να μην μπορεί να σηκωθεί από το κρεβάτι. Πήρα το ασθενοφόρο, ήρθε, μας πήρε και πήγαμε στο νοσοκομείο. Εκεί στο νοσοκομείο που πήγαμε, μπήκε μέσα και όταν πας με ασθενοφόρο σε βάζουν κατευθείαν μέσα, δεν περιμένεις. Γιατί έτσι η κατάσταση που ήταν αδύνατο να περιμένουμε έξω στην ουρά. Έτσι μπήκαμε μέσα, τις βάλανε έναν ορό και μας βάλανε στο θάλαμο βραχίας ανάρρωσης. Ο Θεός αυτό το επέτρεψε.
Το επέτρεψε γιατί εκεί βρέθηκε ένας πληγωμένος. Βρέθηκε μια κοπέλα πληγωμένη. Εκεί που βρεθήκαμε, στο διπλανό ακριβώς κρεβάτι, ήταν μια κοπέλα που είχε αποπειραθεί να κόψει τις φλέβες της. Γιατί ο άντρας της είχε πάρει τα παιδιά και αποπειράχθηκε να κόψει τις φλέβες της. Αυτή η κοπέλα και εμείς μέσα στη δική μας την κατάσταση της μίλησαμε για τον Κύριο. Μείναμε όλο το βράδυ γιατί φύγαμε το πρωί. Φύγαμε το πρωί ξημερώνοντας. Όλο το βράδυ μας άκουγε με τόσο προσοχή, πήρε τόσο δύναμη, πήρε τόσο παρηγοριά, γιατί άκουσε λόγια για τον Κύριο. Άκουσε ότι υπάρχει λυτρωτής, ότι υπάρχει σωτήρας, υπάρχει Χριστός και είναι ζωντανός. Δεν είναι ο Χριστούλης που είναι στην αγκαλιά της μητέρας του. Είναι ο Χριστός, είναι ο ζωντανός Θεός μας, που κάθε τιμά μας και κάθε πρόβλημά μας το ακούει και το αναλαμβάνει εκείνος. Μα έπρεπε να έρθει αυτή η δοκιμασία στην Ελένη για να βρεθούμε εκεί. Πώς αλλιώς θα βρισκόμασταν τέτοια ώρα? Πήγαμε 1 η ώρα τη νύχτα. Πώς αλλιώς θα βρισκόμασταν να βρούμε αυτή την κοπέλα η οποία είχε το πρόβλημα αυτό, που έκανε απόπειρα να χάσει τη ζωή της γιατί βρέθηκε σε απελπισία. Και το πρωί φεύγοντας μας είπε ότι μου δώσατε τόσο χαρά. Δεν σου τη δώσαμε εμείς τη χαρά. Σου την έδωσε ο Χριστός. Επικαλέσου τον Χριστό στη ζωή σου και μην το ξακάνεις αυτό. Η ζωή δεν είναι δίκαιη, σου τη χάρισε ο Κύριος και έχει ένα λόγο που σου τη χάρισε. Προσευχή σου και ο Θεός θα φέρει τα παιδιά σου. Ήρθε ο Θεός να άκουσε την προσευχή της και πιστεύω ότι την άκουσε την προσευχή της, γιατί ο Κύριος δεν μας έστειλε έτσι. Δεν ήταν η δηλητηρίαση. Ήταν το μέσον για να βρεθούμε εμείς την κατάλληλη ώρα εκεί, για να μιλήσουμε για το όνομα του Κυρίου. Να μην διστάζουμε. Να μην διστάζουμε να μιλάμε για τον Κύριο όπου βρεθούμε. Όπου βρεθούμε και όπου σταθούμε. Γιατί απολαύσαμε, γιατί κάποιοι μιλήσαν και για μας, για τον Χριστό. Έτσι πήραμε και εμείς τον Χριστό στη ζωή μας. Αυτό και πρέπει να κάνουμε. Από χέρι σε χέρι να μεταδώσουμε τη χάρη του Χριστού στη ζωή, τι έχει κάνει για μας. Και η ομολογία μας στη ζωή μας δεν χρειάζεται να πούμε εδάφια μέσα από το λόγο του Κυρίου. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Να πούμε τι έχει κάνει ο Κύριος στη ζωή μας. Και έχει κάνει τόσα πολλά που βλέποντας και ακούγοντας αυτά που έχει κάνει ο Κύριος απορούν. Πιστεύουμε σε ένα ζωντανό Θεό. Κλείνοντας, θέλω να τον ευχαριστήσω γιατί έτσι και αυτό το βράδυ ήρθε, με ενίσχυσε. Δεν σας κρύβω ότι πάντα όταν ανεβαίνω αυτά τα σκαλοπάτια έχω άγχος. Όσα χρόνια και αν περάσουν θα έχω άγχος, πιστεύω, γιατί όταν μιλάμε για τα πράγματα του Κυρίου δεν είναι απλά τα πράγματα. Και εγώ τώρα καλούμε στη ζωή μου αυτά που είπα απόψε να τα εφαρμόσω. Γιατί τα είπα με το στόμα μου. Και ο Κύριος τα άκουσε και θα μου τα θυμίσει. Ο Κύριος να σε ευλογεί.